Good morning. Χριστός Ανέστη, Christ is risen. Δεν θα μπορούσε κανείς, αδελφοί μου, να αφήσει αυτή την Κυριακή να περάσει χωρίς να σκεφτούμε λίγο αυτό το γεγονός που δεν είναι καθόλου ασήμαντο της υποδοχής από τις μυροφόρες γυναίκες του Χριστού, τουλάχιστον έτσι ήταν το θέλημά τους, να πάνε να υποδέχονται το σώμα του Χριστού, να το περιποιήσουν. One would be careless, my brothers and sisters, and would go through this Sunday without thinking about what the myrrh-bearing women have brought to us and to all generations with their effort that they did when they went early in the morning at the tomb to take care of our Lord, to prepare him, to make sure everything is done properly for his funeral. Και γιατί το λέμε αυτό, αδελφοί μου? Γιατί βλέπετε, όσο και να μας χαρακτηρίσουν οι σημερινοί παράγοντες και όσο να μας πούνε συνέχεια ότι μισή εκκλησία τις γυναίκες, ότι δεν σεβόμαστε την γυναίκα, ενώ η Παναγία είναι εκεί υπεράνω του ιερού. Κι όμως το πρώτο μήνυμα το αναστάσιμο, γυναίκες το έλαβαν. Οι μυροφόρες γυναίκες. As much as they would like to say about us as a church for centuries that we have something against women, and that we, in our church, we don't respect women enough, one can just only look over the holy altar and see the Mother of God, and not only that, one can also realize that the first message of the resurrection of the Lord was received by the myrrh-bearing women, as we have heard today in the Gospel. Και δεν είναι τυχαίο, αδελφοί μου, ότι το λαμβάνουν το μήνυμα αυτές οι γυναίκες, γιατί αυτές ήταν πιστές πάντοτε γύρω-γύρω από τον Κύριο και όχι μόνο πιστές να ακολουθήσουν τον Χριστό, αλλά και να εκτελέσουν και να κάνουν αυτό που έπρεπε να κάνουν, δηλαδή να αλλάξουν την ζωή τους και να ετοιμάζονται για την Βασιλεία των Ουρανών. But the myrrh-bearing women, my brothers and sisters, they were not just following Christ and taking care of him and his followers, but they were the ones always there present to hear his words, to follow them, and to change, and to prepare for the kingdom of heaven. Και υπάρχει και κάτι άλλο, αδελφοί μου, and there's something else too. Πολλές φορές βλέπετε στην ζωή μας, περνάμε δυσκολίες, περνάμε βάσανα, ακόμα και στην πνευματική μας ζωή, δύσκολα μπορούμε να αλλάξουμε, παλεύουμε με τα πάθη μας, ζούμε αυτό που λέμε πολλές φορές πνευματικό θάνατο, πιστεύουμε δηλαδή ότι δεν υπάρχει πια ελπίδα γύρω μας, καθόλου, αλλά έχει και το άλλο το τραγικό στοιχείο ότι δεν έχουμε και κανένα γύρω μας. A lot of times, my brothers and sisters, and this is the other aspect of today's gospel, we need to realize that when we go through these challenges, that we go through our lives, or even in our spiritual battles, when we try to improve, to change, to become better, there are times we live a spiritual death, when we believe everything is lost, there is no hope, there is no one, and truly, around us, if we look around us, there is no one. Γιατί, αδελφοί μου, όσο και να χτυπήσουμε εμείς το στήθος μας και να πιστεύουμε και πούμε ότι είμαστε χριστιανό-ορθόδοξοι, ακόμα και σε αυτές τις στιγμές τις δύσκολες, που άλλος μπορεί να έχει εγκαταλείψει την πίστη, μπορεί να μας έχει πει το ένα και το άλλο και το αυτό και τα λοιπά, εμείς τι κάνουμε? Τους εγκαταλείπουμε τους ανθρώπους. Δεν τους θέλουμε. Δεν πάμε κοντά, γιατί είναι περίεργοι, γιατί είναι έτσι και αλλιώς, και χάνουμε το νόημα της αγάπης προς τον Χριστό που είχαν οι μυροφόρες γυναίκες, ακόμα και εκείνες τις στιγμές που ξέρανε ότι μπορεί να υπάρχουν εκεί στράτευμα,
μπορεί να τους διώξουν από τον τάφο, τολμήσανε και πήγανε κοντά στον Χριστό. And a lot of times, my brothers and sisters, what happens, there's no one around us, and we don't actually go up close to the people who go through challenges in their lives because we say, well, they're not as faithful as I am, or they've talked badly to me. They've done something to me, so they don't deserve anyone around them. But that is even more tragical, my brothers and sisters, because on those times, those are the times that we need someone in our lives. And that's the moment when we have the chance to become like the mirror-bearing women, the ones that will bring the message of hope, the message of the resurrection, of change, of the resurrection of that person, and all other things that might come from the hope that is brought to us. Και πολλές φορές, αδελφοί μου, εάν είμαστε όντως παρόντες δίπλα στους ανθρώπους που δοκιμάζονται, τότε όμως γινόμαστε και εμείς μυροφόροι, γιατί φέρουμε, και ελπιδοφόροι, γιατί φέρουμε το μήνυμα αυτό της Αναστάσεως, της ελπίδος και στην ζωή αυτών των ανθρώπων των δοκιμαζομένων. Και θα κλείσω μόνο με αυτό. Πολλές φορές, αδελφοί μου, έχουν πει ότι η κοινωνία μας, με όλα αυτά που έχουμε πλέον, την τεχνολογία και τα λοιπά, μας έχει φέρει όλους πιο κοντά, όπου και να βρισκόμαστε στον κόσμο. Αλλά, αν θα κοιτάζετε τις στατιστικές, αυτές λένε ότι υπάρχει περισσότερη μοναξιά τώρα από ό,τι υπήρχε πριν 50-60 χρόνια. If you look and you realize, my brothers and sisters, that the biggest wound that humanity has right now, the biggest suffering that exists now in the world is not even sickness, is what? It's loneliness. Even though we have all these means of communication, even though we can be so together or close, as at least this is what we believe, that we are close to one another. If you communicate using all these means and all this technology, we are not, unfortunately. There are so many people who are alone. Οπότε, αδελφοί μου, ας πάρουμε θάρρος κι εμείς από τις μυροφόρες γυναίκες και να γινόμαστε κι εμείς όχι μόνο μυροφόροι, αλλά ελπιδοφόροι, να φέρουμε την ελπίδα και το μήνυμα της Αναστάσεως στους αδελφούς μας, ό,τι και να γίνει στην ζωή μας, να μην είναι κανένας μόνος του, χωρίς χριστιανό, χωρίς Χριστό κοντά του. And this is why we should try to bring the message of hope in the same way the mirror-bearing woman had brought it, so that nobody is alone without the message of hope, without bringing the hope of Christ close to him. Amen. Ο Κύριος να σας δώσει δύναμη σε όλους. Χριστός Ανέστη. Our Lord may give strength to all of you. Please come from the Antidoron, as you already know. Και σιγά σιγά ετοιμαστείτε, θα σας δούμε κάτω στην παρέλαση. Come close to receive the Antidoron. And this is, you know, obviously the reason we finished earlier today is because our community will participate downtown in the parade, in the Greek parade, where everybody is going to go today. Παρακαλώ, ελάτε. Και καλή και ευλογημένη Κυριακή. A blessed Sunday to you all. I have a little bit more. Yeah, do you want to throw more knives too? Who was throwing the knives on the floor? Who was throwing the knives on the floor? Pan. Τι κάνουμε? Ευλογία Κυρίου. How are you? Ευλογία Κυρίου. Ελάτε Κύριος, ελάτε. Ευλογία Κυρίου. Και έλα Κυρία Δημήτρη. Ευλογία Κυρίου. Και έλεος αυτού. Καλημέρα. Και η Γιάννη έχει περίμενε. Έλα. Περίμενε. Ευλογία Κυρίου, Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Hey, how are you? How's mom?
Πού είσαι, βρε? Δεν με πήρες τηλέφωνο την ώρα της λειτουργίας. What's going on, Nico? What happened today? Can I have some to bring over to Robbie's house? Yeah, the holy delivery man. Is it still on? Still on, I'll sorry. take it all down, thanks. Του Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμενα σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Αγίης Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολης του Χρυσοστόμου, των Αγίης Πατρός ημών Νεκταρίου Πενταπόλεως του Θαυματουργού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Μυροφόρων γυναικών Ιωσήφ εξ Αριμαθαίας και του Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου Επισκόπου Αμασίας, όν τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων, λεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θανατοπατήσας και της εν της μνήμας εις ζωήν χαρισάμενος. Καλημέρα σας, good morning. Χριστός Ανέστη, Christ is risen. Δεν θα μπορούσε κανείς, αδελφοί μου, να αφήσει αυτή την Κυριακή να περάσει χωρίς να σκεφτούμε λίγο αυτό το γεγονός που δεν είναι καθόλου ασήμαντο της υποδοχής από τις μυροφόρες γυναίκες του Χριστού, τουλάχιστον έτσι ήταν το θέλημά τους, να πάνε να υποδέχονται το σώμα του Χριστού, να το περιποιήσουν. One would be careless, my brothers and sisters, and would go through this Sunday without thinking about what the myrrh-bearing women have brought to us and to all generations with their effort that they did when they went early in the morning at the tomb to take care of our Lord, to prepare him, to make sure everything is done properly for his funeral. Και γιατί το λέμε αυτό, αδελφοί μου? Γιατί βλέπετε, όσο και να μας χαρακτηρίσουν οι σημερινοί παράγοντες και όσο να μας πούνε συνέχεια ότι μισή εκκλησία τις γυναίκες, ότι δεν σεβόμαστε την γυναίκα, ενώ η Παναγία είναι εκεί υπεράνω του ιερού. Κι όμως το πρώτο μήνυμα το αναστάσιμο, γυναίκες το έλαβαν. Οι μυροφόρες γυναίκες. As much as they would like to say about us as a church for centuries that we have something against women and that we, in our church, we don't respect women enough, one can just only look over the holy altar and see the Mother of God, and not only that, one can also realize that the first message of the resurrection of the Lord was received by the myrrh-bearing women, as we have heard today in the Gospel. Και δεν είναι τυχαίο, αδελφοί μου, ότι το λαμβάνουν το μήνυμα αυτές οι γυναίκες, γιατί αυτές ήταν πιστές πάντοτε γύρω-γύρω από τον Κύριο και όχι μόνο πιστές να ακολουθήσουν τον Χριστό, αλλά και να εκτελέσουν και να κάνουν αυτό που έπρεπε να κάνουν, δηλαδή να αλλάξουν την ζωή τους και να ετοιμάζονται για την Βασιλεία των Ουρανών. But the myrrh-bearing women, my brothers and sisters, they were not just following Christ and taking care of him and his followers, but they were the ones always there present to hear his words, to follow them, and to change, and to prepare for the kingdom of heaven. Και υπάρχει και κάτι άλλο, αδελφοί μου, and there's something else too. Πολλές φορές βλέπετε στην ζωή μας, περνάμε δυσκολίες, περνάμε βάσανα, ακόμα και στην πνευματική μας ζωή, δύσκολα μπορούμε να αλλάξουμε, παλεύουμε με τα πάθη μας, ζούμε αυτό που λέμε πολλές φορές πνευματικό θάνατο
Πιστεύουμε δηλαδή ότι δεν υπάρχει πια ελπίδα γύρω μας, καθόλου, αλλά έχει και το άλλο το τραγικό στοιχείο ότι δεν έχουμε και κανένα γύρω μας. A lot of times, my brothers and sisters, and this is the other aspect of today's gospel, we need to realize that when we go through these challenges, that we go through our lives, or even in our spiritual battles, when we try to improve, to change, to become better, there are times we live a spiritual death when we believe everything is lost, there is no hope, there is no one, and truly, around us, if we look around us, there is no one. Γιατί, αδελφοί μου, όσο και να χτυπήσουμε εμείς το στήθος μας και να πιστεύουμε και πούμε ότι είμαστε χριστιανό-ορθόδοξοι, ακόμα και σε αυτές τις στιγμές τις δύσκολες, που άλλος μπορεί να έχει εγκαταλείψει την πίστη, μπορεί να μας έχει πει το ένα και το άλλο και το αυτό και τα λοιπά, εμείς τι κάνουμε? Τους εγκαταλείπουμε τους ανθρώπους. Δεν τους θέλουμε. Δεν πάμε κοντά γιατί είναι περίεργοι, γιατί είναι έτσι και αλλιώς και χάνουμε το νόημα της αγάπης προς τον Χριστό που είχαν οι μυροφόρες γυναίκες, ακόμα και εκείνες τις στιγμές που ξέρανε ότι μπορεί να υπάρχουν εκεί στράτευμα, μπορεί να τους διώξουν από τον τάφο, τολμήσανε και πήγανε κοντά στον Χριστό. And a lot of times, my brothers and sisters, what happens, there's no one around us, and we don't actually go up close to the people who go through challenges in their lives because we say, well, they're not as faithful as I am, or they've talked badly to me, they've done something to me, so they don't deserve anyone around them. But that is even more tragical, my brothers and sisters, because on those times, those are the times that we need someone in our lives. And that's the moment when we have the chance to become like the mirror-bearing women, the ones that will bring the message of hope, the message of the resurrection, of change, of the resurrection of that person, and all other things that might come from the hope that is brought to us. Και πολλές φορές, αδελφοί μου, εάν είμαστε όντως παρόντες δίπλα στους ανθρώπους που δοκιμάζονται, τότε όμως γινόμαστε και εμείς μυροφόροι, γιατί φέρουμε και ελπιδοφόροι, γιατί φέρουμε το μήνυμα αυτό της Αναστάσεως, της ελπίδος και στην ζωή αυτών των ανθρώπων των δοκιμαζομένων. Και θα κλείσω μόνο με αυτό. Πολλές φορές, αδελφοί μου, έχουν πει ότι η κοινωνία μας, με όλα αυτά που έχουμε πλέον, την τεχνολογία και τα λοιπά, μας έχει φέρει όλους πιο κοντά, όπου και να βρισκόμαστε στον κόσμο. Αλλά, αν θα κοιτάζετε τις στατιστικές, αυτές λένε ότι υπάρχει περισσότερη μοναξιά τώρα από τι υπήρχε πριν 50-60 χρόνια. If you look and you realize, my brothers and sisters, that the biggest wound that humanity has right now, the biggest suffering that exists now in the world is not even sickness, is what? It's loneliness. Even though we have all these means of communication, even though we can be so together or close, as at least this is what we believe, that we are close to one another. If you communicate using all these means and all this technology, we are not, unfortunately. There are so many people who are alone. Οπότε, αδελφοί μου, ας πάρουμε θάρρος κι εμείς από τις μυροφόρες γυναίκες και να γινόμαστε κι εμείς όχι μόνο μυροφόροι, αλλά ελπιδοφόροι, να φέρουμε την ελπίδα και το μήνυμα της Αναστάσεως στους αδελφούς μας, ό,τι και να γίνει στην ζωή μας, να μην είναι κανένας μόνος του, χωρίς χριστιανό, χωρίς Χριστό κοντά του. And this is why we should try to bring the message of hope in the same way the mirror-bearing woman had brought it, so that nobody is alone without the message of hope, without bringing the hope of Christ close to him. Amen.